που έχει να μας πει για τη φόρτιση αυτοκινήτων. Έλα Μάριε, καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Βρισκόμαστε σε ένα από τα 15 σημεία στην Αττική που μπορεί κανείς να φορτίσει το αυτοκίνητό του, να φορτίσει το ηλεκτρικό του αυτοκίνητο. Ο κύριος Μιχαλικόπουλος που έχω δεξιά μου είναι ο διευθυντής της εταιρείας δικτύου φόρτισης. Είναι η μοναδική εταιρεία δίκτυο φόρτισης με 15 σημεία αυτή τη στιγμή στην Αττική και άλλα 2 από την ερχόμενη εβδομάδα. Ναι, με την έλευση των ηλεκτρικών αυτοκινήτων και στην Ελλάδα στις αρχές του χρόνου ξεκινήσαμε την εγκατάσταση δημόσιων σημείων φόρτισης. Μισό λεπτό. Πόσα περίπου αυτοκίνητα κυκλοφορούν τώρα ηλεκτρικά? Γύρω στα 35 αυτή τη στιγμή έχουν πουληθεί. Ιδιωτικά? Ιδιωτικά, ναι. Έχει πάρει όλο ηλεκτρικό αμάξι για το σπίτι του, ας πούμε? Ξέρω ότι υπάρχουν. Για τις καθημερινές του ανάγκες, ναι. Ναι, 35 αυτοκίνητα, εντάξει, δεν είναι πολλά. Αλλά θα αυξηθούν σιγά σιγά, φαντάζομαι. Προφανώς στην υπόλοιπη Δυτική Ευρώπη είναι πολύ περισσότερος, πολύ μεγαλύτερος ο αριθμός. Άλλωστε η πώλησή τους έχει ξεκινήσει πολύ νωρίτερα από ό,τι στην Ελλάδα. Ναι. Στην Ελλάδα είναι πολύ πρόσφατη η εισαγωγή. Και από αυτά τα 35, για αυτά τα 35 οχήματα έχετε βάλει 15 φορτιστές. Προφανώς περιμένετε και άλλη κίνηση. Προφανώς, επειδή πιστεύουμε ότι το μέλλον της αυτοκίνησης θα είναι περισσότερο αειφόρο και σίγουρα ηλεκτρικό, νομίζουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι μια καθημερινή εικόνα και πρακτική το να ανεφοδιάζουμε το αυτοκίνητό μας είτε στην πρίζα του σπιτιού μας είτε σε κάποιο πάρκινγκ όπου αφήνουμε το αυτοκίνητό μας για να σας ρωτήσω κάτι. Για να ρωτήσω κάτι. Δηλαδή, συγγνώμη, άμα πάρω ένα τέτοιο αυτοκίνητο, δεν μπορώ να το βάλω στην πρίζα στο σπίτι με μια μπαλαντέζα, πρέπει να έρθω σε εσάς? Όχι, φυσικά μπορείτε και στο χώρο του σπιτιού σας. Δεν είναι ειδική τεχνολογία, ναι. Υπάρχει ο εξοπλισμός της φόρτισης προκειμένου να έχει καλύτερη ποιότητα και μεγαλύτερη ταχύτητα, όπως είναι αυτοί οι φορτιστές που είμαστε. Πάμε κύριε Μιχαλικόπουλε λίγο να εξηγήσουμε πώς λειτουργεί εδώ πέρα το σύστημα. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι η οικιακή χρήση, το ρεύμα της οικιακής χρήσης να μας φορτίσει το ηλεκτρικό μας αυτοκίνητο σε περίπου 7 με 8 ώρες. Ενώ εδώ πέρα η ημιταχείας φόρτισης θέλουμε από 1 μέχρι 3 ώρες ανάλογα με το είδος του αυτοκίνητου. 5 λεπτά να κάτσει κάποιος μπορεί να φορτίσει ένα μικρό μέρος, αλλά μια πλήρης φόρτιση μιας εντελώς άδειας μπαταρίας 2,5 με 3 ώρες. Και πόσο κρατάει αυτή η μπαταρία όταν φορτιστεί? Εξαρτάται το μοντέλο του αυτοκινήτου. Θα έλεγα το συγκεκριμένο που βλέπετε εδώ γύρω στα 150 χιλιόμετρα είναι η εμβέλειά του. Στην εταιρεία και βγάζουμε μία κάρτα λοιπόν. Εξηγήστε μας λοιπόν από την αρχή τι πρέπει να κάνει. Πόσο πληρώνει κάποιος για να το φορτίσει? Ανάλογα με το χρόνο που θα παραμείνει συνδεδεμένος, παράδειγμα αν κάτσει κάποιος 1 ώρα στο συγκεκριμένο φορτιστή είναι γύρω στο 1 € και 40 λεπτά. Μπορεί κάποιος να προμηθευτεί μια ετήσια κάρτα για περιόριστες φορτίσεις στη διάρκεια 12 μηνών που κοστίζει γύρω στα 250 ευρώ. Αυτό θέλετε και με τη βοήθεια του κύριου Αδάναλη, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Ρε παιδί μου, 2 λεπτά, εντάξει, 2 λεπτά. Εγώ έρχομαι και το φορτίζω για 150 χιλιόμετρα το αμάξι μου. Έτσι. 150 χιλιόμετρα να υπολογίζεις περίπου 1,5 ευρώ, ούτε 1,5 ευρώ κύριε Αδάναλη, δηλαδή για 100 χιλιόμετρα μου είπατε πριν είναι 90 λεπτά στο σπίτι και 70 λεπτά εδώ. Είναι 90 λεπτά στο σπίτι για τα 100 χιλιόμετρα. Αν φορτίζω μάλιστα με νυχτερινό ρεύμα είναι περίπου 70 λεπτά για κάθε 100 χιλιόμετρα. Εδώ το κόστος είναι λίγο μεγαλύτερο, λίγο όμως μεγαλύτερο, γιατί εδώ παρέχεται και μια υπηρεσία. Ναι, εντάξει, λογικό. Οπότε άρα λοιπόν, τώρα αυτά τα 150 χιλιόμετρα είναι ανεξάρτητα από τις κυκλοφοριακές συνθήκες? Τα 150 χιλιόμετρα εξαρτώνται πάντα από τον τρόπο που οδηγείς, δηλαδή αν πηγαίνεις τέρμα γκάζι. Όχι ρε παιδί μου, αν πες ότι είσαι μέσα στην πόλη συνέχεια, σταμάτα, ξεκίνα, φανάρια, τέτοια, αυτό είναι το ιδανικό για το ηλεκτρικό αυτοκίνητο, γιατί όταν σταματάει δεν καταναλώνει ενέργεια. Άρα δεν έχει, είναι το αντίθετο με τη βενζίνη δηλαδή? Είναι το αντίθετο με τη βενζίνη. Ναι. Και πώς γίνεται τώρα πρακτικά? Πας και κάθεσαι 1-2 ώρες και περιμένεις να φορτίσει? Το αφήνεις στην αγκαθέ, πας στη δουλειά σου. Σαφώς το αυτοκίνητό μου το βάζω το βράδυ στο σπίτι για να το φορτίσω, έτσι ώστε το πρωί να το βρω φορτισμένο. Αν βρεθώ στο κέντρο ή σε οποιοδήποτε σταθμό, κοντά στο σταθμό φόρτισης, έχω την ανάγκη να παρκάρω και ταυτόχρονα μπορώ να το φορτίσω. Αν έχω την ανάγκη της φόρτισης, βέβαια. Γιατί έχει και θέσεις πάρκινγκ, Ναι, εδώ είναι μια θέση πάρκινγκ η οποία πίσω της αφού τα αφήνεις μια ώρα και στέγη και το παρκάρεις. Παρκάρω και φορτίζω. Ναι, ρε παιδί μου, έχει και άλλες μπρίζες ή μόνο ένας μπορεί να φορτίζει? Εδώ υπάρχουν 2 αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε, 2 και μια τρίτη που βρίσκεται ένας φορτιστής που μπορεί να κάνει τη φόρτιση σε μισή ώρα. Είναι ένας τάξης φορτιστής. Πόσο εύκολο είναι να φορτίσουμε, θα μας δείξετε? Ναι, βεβαίως, να σας δείξω. Είναι
εξαιρετικά εύκολο. Είναι σαν να βάζω οποιαδήποτε συσκευή. Για βγάλτε τον τίτλο, ρε παιδιά, να βλέπουμε. Ναι. Ανοίγω το φορτιστή με την κάρτα. Με την κάρτα. Ωραία. Βγάλε, Μάρια, βγάλε το. Δεν βλέπουμε το τώρα. καλώδιο στο φορτιστή. Ναι. Μπρίζα στην ουσία. Α, μπρίζα και το πάμε. Και στο αυτοκίνητο. Μάλιστα. Οπότε τώρα πόση ώρα θα περιμένουμε για να φορτίσει πλήρως το αυτοκίνητο? Το αυτοκίνητο το συγκεκριμένο σου δίνει και μια ένδειξη για το πότε θα είναι φορτισμένο, δηλαδή ποια ώρα. Αυτή τη στιγμή στο αυτοκίνητο, αν δείξουμε την οθόνη, αν μπορούμε βέβαια να τη δείξουμε, λέει ότι στις 12 η ώρα το μεσημέρι το αυτοκίνητο θα είναι πλήρως φορτισμένο. Σε 3 ώρες δηλαδή. 10 σε 2 ώρες και 1 τέταρτο. Ναι. Βρίσκεται το αυτοκίνητο. Άρα, αν κάνεις, ας πούμε, μια μετακίνηση μέσα στο κέντρο, πας στο γραφείο σου, γυρίζεις στο κέντρο για αυτά, μια δεκαριά χιλιόμετρα, ας πούμε, δεν σου κρατάει 15 μέρες αυτή η φόρτιση? Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Όχι, συμφέρει. Είναι πολύ ακριβότερα τα ηλεκτρικά από τα άλλα αυτοκίνητα. Είναι ακριβότερα γιατί η τεχνολογία που έχουν τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι πιο εξελιγμένη από τα συμβατικά. Ναι. Υπάρχει μια διαφορά στο κόστος. Δηλαδή, πόσο, αν ας πούμε ένα αυτοκινητάκι κάνει 3-14 χιλιάρικα καινούριο, Ναι. 1200 κυβικά, ξέρω εγώ, το ηλεκτρικό πόσο θα κάνει? Το ηλεκτρικό μπορεί να είναι 30 με 40% ακριβότερο. Να κάνει ένα 20 ας πούμε. 20. Οπότε και έτσι μετά κάνεις μια απόσβεση με το κόστος χρήσης. Δηλαδή, να σας δώσω να καταλάβετε, σε μια ετήσια βάση για κάποιον που κάνει 15.000 χιλιόμετρα το χρόνο, που είναι περίπου 40 χιλιόμετρα την ημέρα κατά μέσο όρο, το όφελος του μόνο από την εξοικονόμηση του καυσίμου σε σχέση με ένα πολύ οικονομικό ντίζελ, γιατί αυτή τη στιγμή η χαμηλότερη κατανάλωση και το μικρότερο κόστος του ντίζελ έχουν ένα όφελος, κερδίζει πάνω από 1.500 ευρώ το χρόνο μόνο από το καύσιμο. Ναι. Ωραία, αυτή λοιπόν η οικονομία, συγγνώμη, αυτή η οικονομία υπάρχει αναμφισβήτητα με το καύσιμο. Ποια είναι τα υπέρ και τα κατά τα άλλα ενός ηλεκτρικού αυτοκίνητου? Μπορεί να το πάρεις να πας στη Μάνια, ας πούμε. Πού θα το φροντίσει μέσα? Στο σπίτι σου. Θα υπάρχει δυνατότητα, αν ο προορισμός μας είναι πάνω από την αυτονομία του αυτοκινήτου, δηλαδή πάνω από αυτά τα 150 χιλιόμετρα. Προς το παρόν δεν υπάρχει δυνατότητα, αλλά θα υπάρχει άμεσα η δυνατότητα να σταματάς στους σταθμούς εξυπηρέτησης αυτοκινήτων στους οδικούς άξονες και με ένα ταχυφορτιστή σε 20 λεπτά να ξαναφορτίσεις και να συνεχίσεις. Εντάξει, είναι λίγο φασαρία αυτό. Θέλω να πω ότι δεν ήθελα να πω για την απόσταση, γιατί η Μάνη είναι περισσότερο από 150 χιλιόμετρα. Όχι, ρε παιδί, αν πας, ας πούμε, πού να πω, στα Βίλια, στη Χαλκίδα. Πας σαν να έχεις ένα κανονικό αυτοκίνητο ή έχει υπέρ και κατά? Όχι. Το αυτοκίνητο είναι ένα κανονικό αυτοκίνητο. Μπορείς κινείσαι δηλαδή όπως ένα κανονικό αυτοκίνητο, με τη μόνη διαφορά το ότι δεν κάνει καθόλου θόρυβο και δεν εκπέμπει ρήπους καθόλου. Η ταχύτητα, τι ταχύτητα πιάνει? Η τελική ταχύτητα είναι 150 χιλιόμετρα την ώρα. Παναγία. Είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι και εξαιρετικά γρήγορο, γιατί το συγκεκριμένο είναι 170 ύπη. Η οδική συμπεριφορά είναι η ίδια, η επιτάχυνση. Εντάξει, η υπόλοιπη τεχνολογία είναι εντάξει, ίδια θα είναι, ρε παιδιά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ωραία. Θα τα ξαναπούμε. Πάντως για την πόλη, ρε παιδί. Ακόμα είναι στην αρχή. Είναι στην αρχή, αλλά θα αναπτυχθούμε. Για την πόλη υπάρχουν μικρά αυτοκινητάκια. Αυτό το αυτοκίνητο είναι 4 μέτρα μήκος, άρα είναι σε μέγεθος, είναι ένα αυτοκίνητο πόλης. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε, Μάριε.